μια επιδειξούλα από μικρές πολεμικές τέχνες, χωρίς βέβαια να ξεχνάμε ότι η μεγάλη μας αγάπη είναι το ταϊκοντό. Είμαστε ταϊκοντό, ζούμε το ταϊκοντό, απλά το κάνουμε για να αλλάξει λίγο η ατμόσφαιρα. Δεν θέλω να πω πολλά λόγια. Καλή επιτυχία σε όλους τους αθλητές. Καλή επιτυχία στα παιδιά σας. Ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να σας παρουσιάσω και τον βοηθό μου. Είναι ο Τοκμακίτης Σταύρος, μάλλον Ζώνη Ραντάνη, είναι βοηθός εκπαιδευτή. Έχει αναλάβει το παράδειγμα της καλλικράτειας και είναι ένας αθλητής που αξίζει το χειροκρότημά σας. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, είπαμε είναι αγώνας MMA. Θα δείτε επίδειξη. Έτσι. Θα αποφύγουμε όλα τα σκληρά σημεία για να δείτε κάτι διαφορετικό και να το απολαύσετε. Δεν τραβάει καλά εσύ. Δες πως το... Πάνε μέσα ρε και τράβα, έλα. Περίμενε. Τράβα ρε. Τράβα ρε εσύ. Μέσα πάνε, εδώ θα τραβάς εσύ μετά. Όπως βλέπετε υπάρχουν και χτυπήματα κάτω από τη ζώνη. Και ρήψεις, όπως και πάλι, στο έδαφος. Μέχρι να παραιτηθεί κάποιος αθλητής να χτυπήσει το δάπεδο, δεν σταματάει ο αγώνας. Υπάρχουν κλειδώματα, λαβές, μέχρι να αναγκάσουν τον αντίπαλο. Αυτό σημαίνει ότι σταματάει εκεί ο αγώνας. Ξεκαθαρίζουν την επίδειξη, τα χτυπήματα είναι απλώς χτυπήματα επίδειξης. Θέλει και γνώσεις πάλης. Είναι το ημίχρονο. Συνήθως αθλητές αυτού του επίπεδου γνωρίζουν και box, γνωρίζουν και κάποια πολεμική τέχνη που βοηθάει στα πόδια του τάικοντο, είναι το καλύτερο γι' αυτό. Και γνωρίζουν και πάλι. Μπορεί να είναι από ελληνορωμαϊκή ή τζούντο ή ζουζίτσου. Έλα να σε βάλω τώρα, γιατί... Άκου το εδώ, έλα να τα βάλεις τώρα. Έλα να τα βάλω. Δεύτερος γύρος. Δεν θα βγάλεις τις κάρτες. Αυτό. Εκεί δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο άλλος. Βλέπετε, χρησιμοποιούν όλα τα μέρη του σώματος για να χτυπήσουν και τα γόνατα και τους αγκώνες. Αυτή ήταν η επίδειξή μας. Ελπίζω να το απολαύσετε. Είδατε αθλητές πολύ υψηλού
ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Θα φροντίσουμε κάποια στιγμή στις αρχές της καινούργιας χρονιάς να έρθουν και στο γυμναστήριό μας να κάνουμε κάποια έξτρα μαθηματάκια, να γνωρίζουν οι αθλητές μας 2-3 πραγματάκια παραπάνω. Επειδή είναι και ο πρόεδρος εδώ, το τάικβοντό είναι η τεχνική μας πρώτα, έτσι. Το τάικβοντό αγαπάμε, αυτό μεγαλώσαμε, αυτό γνωρίζουμε και αυτό μας έχει φτάσει στο να αγαπούμε όλες τις πολεμικές τέχνες μέσα από το τάικβοντό. Τα παιδάκια θα φοράνε μόνο τα γαντάκια τους και στα πόδια, στα χέρια.